πάρα πολύ ήρεμα, θα το πω. Εσύ που πηγαίνεις στο αεροπλάνο, ταξιδεύεις και έχεις γύρει τη θέση σου πίσω, λες και πίσω εμείς δεν είμαστε έτσι στριμωγμένοι, είσαι για να καείς την κόλαση. Ταξιδεύω από Μιλάνο για Αθήνα. Είμαι προφανώς, γιατί είμαι μια πλέμπα και μια φτωχιά, στις economy θέσεις της Aegean. Μπροστά μου ένας πολύ καλός άνθρωπος. Και εμένα δεν με πειράζει που σε όλη τη διαδρομή είχε την καρέκλα του εδώ, δεν με πειράζει γιατί από τη στιγμή που έχει το δικαίωμα να το κάνει, μπορεί βεβαίως να το κάνει. Όμως, όταν το ρημάδι το ηχείο λέει «Παρακαλούμε οι θέσεις να είναι σε όρθια στάση στην απογείωση και προσγείωση». Άκουσε το ρε φίλε, για να το λένε κάτι θα ξέρουνε. Έρχονται οι αεροσυνοδοί, του κάνουνε 3 φορές παρατήρηση. 3, το βλέπει, 3. Του πάνε μπροστά τη θέση και με το που τις βλέπει να απομακρύνεται, τσίκι, ερχότανε πίσω. Δεν είπα τίποτα γιατί είμαι διακριτικός άνθρωπος, αλλά θα έπρεπε να φωνάξω την αεροσυνοδό και να πω «Αυτός είναι ο λόγος που θα πεθάνουμε». Για να μην σχολιάσω ότι έτρωγα και το φαγητό ήταν εδώ, γιατί ο άλλος ήταν ξάπλα. Αλλά είμαι φτωχιά, δεν μπορούσα να είμαι στο business, οπότε δεν μιλάω.